Τον καφέ λαλούμε τον καφέ επειδή είναι καφέ ή το καφέ λαλούμε τον καφέ επειδή ο καφές είναι καφέ? Παναγία μου. Να μου λαλείς, δεν θα απαντήσει. Ρε φίλε. Τον καφέ, λέει στον καφέ, επειδή είναι καφέ, επειδή παλιά δεν ξέραν τα χρώματα που είχε δημιουργηθεί ο καφές λογικά και μετά που αποφασίσαν για να τα χρώματα είχα συμβεί τούτον, το σπόρο να το λέμε καφέ επειδή είναι καφέ. Ο καφέ δεν επειδή είναι καφέ, ο καφέ επειδή είναι καφέ. Δεν είμαι σίγουρος ότι κατάλαβα, αλλά αρέσει μου γιατί είσαι στο επιτήσεις. Το είναι το πορτοκάλι να είχα. Είτε μόνο το πορτοκάλι ή. Πού είναι το πορτοκάλι. Είναι πορτοκάλι ή. Θα μου μας είπαν τώρα. Ηλεκτριστικά. Ο καφές είναι coffee και το καφέ είναι brown. Yeah. So, γιατί δεν είναι coffee? Of the Latin alphabet. Because of the Latin alphabet. Τον καφέ λένε τον καφέ επειδή είναι καφέ. Τέλος. Για μου πολλά σκολή ωραία. Νίξτα. Ξεχωρίζεις το εκρού που τον μπέζ. Το εκρού είναι πιο άσπρο. Όχι. Το άσπρο που το off-white. Ναι. Το off-white είναι... Ναι, έχω ένα άσπρο. Τι είναι ένα άσπρο? Όχι, είναι όπως τον τύπο και άσπρο. Τούτο πάνω στο μικρόφωνο είναι άσπρο. Άσπρο είναι λίγο off-white. Για τους ασθενικούς είναι άσπρο, ούλα. Πολλά καλά. Περίμενε. Ξεχωρίζεις το εκρού που τον μπέζ. Είναι εκρού, είναι off-white, είναι άσπρο. Όχι. Ούτε εγώ. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Όντως. Δεν θέλω να ξέρω τις διαφορές, θα μάθω ποτέ να ξεχωρίζω. Θα μας κοφτεί.